Μεν χωρί Ισραήλ ανήκνης ποσί όλων ερυθρών και υγρών βυθών διελάσσαντες αναβάτας τριστάτας βρισμένης ορώντες εν αυτό υποβρυχίους εν αγαλίαση εν έλπον άσομεν το Θεό ημών ότι δε δόξαστε. Τόξον δυνατόν εισθένησε και οι ασθενούντες περιεζώσαν το δύναμιν δια τούτο εστερεώθη εν Κυρίω η καρδία μου. Εισακήκω την ένδοξον οικονομίαν σου, Χριστέ ο Θεός, ότι ετέχθης εκ της Παρθένου ή να εκπλάνεις ρίση τους κραυγάζοντας, δόξα τη δύναμη σου, Κύριε. Ο του φωτός διατμήξας, ο πρωτόγονον χάος, ως εν φωτί τα έργα υμνήσε, Χριστέ, των δημιούργων εν το φωτί σου, τας οδούς ημών ευθυνών. Εν το θλιβεσθένε ευόησα προς Κύριον και επίκουσέ μου ο Θεός της σωτηρίας μου. Αβραμιέ ποτέ εν Βαβυλώνη παιδες καμίνου φλόγα κατεπάτησαν εν ύμνης κραυγάζοντες ο των πατέρων Θεός ευλογητός ενούμεν ευλογούμεν προσκυνούμεν τον Κύριον ή εν Βαβυλώνη παιδες το θείο πυρπολούμενη ζήλο τυράννου και φλογός απειλήν ανδρίως κατεπάτησαν και μέσον πυρός εμβληθέντες δροσιζόμενοι εψαλών ευλογείτε πάντα τα έργα Κυρίου τον Κύριο. Σαρκοφόρος ως όφη επίγης και της ανθρώπης συνανεστράφη σε Θεοτόκε διόπαντες μεγαλύνομαι.